Λοιπόν, ένας άνθρωπος με δημοσιότητα, με μεγάλη δημοσιότητα, θέλει να ευχηθεί καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό. Ας τον ακούσουμε. Περάστε κυρία μου, πείτε μια καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό. Για έλατε κυρία μου. Έλατε. Εύχομαι καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό. Και σε όλες τις... Τι ομάδα είστε? Ολυμπιακός είναι. Είναι Ολυμπιακός ο κύριος. Και σε όλες τις ευρωπαϊκές ομάδες που θα παίξουν αυτή την εβδομάδα, σε όλα τα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Ξέρετε ποιος ευχήθηκε καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό? Τσοράπ την τύχη του, τσοράπ το ηθικό του, πάρ' τον κάτω! Καταρχήν βάζεις Ολυμπιακό να ευχηθεί καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό. Εσύ και από μένα καλή επιτυχία. Να σκίσετε, να σκίσετε. Και κερνάω και παέλια. Λοιπόν, ο ένας ήταν, το καταλάβατε, ο Νίκος Χατζηνικολάου. Τον άλλο το καταλάβατε ποιος ήτανε? Ο γιος του κυρίου Μητσοτάκη. Ευχήθηκε καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό. Πάρ' τον κάτω! Και μου συμπληρώνει ο ιός, ο οποίος όπως τον Κοζάρο μιλάμε για στυλά τρώματα, δεν μιλάμε τώρα. Στην τηλεόραση χάνει πολύ, ρε παιδί μου. Και συμπληρώνει τώρα ο ιός Μητσοτάκης. Και αν πάει καλά Παναθηναϊκός, τι θα πεις αύριο, Γεωργίου? Εσύ τι θα πεις? Ναι, θα σου δώσω συγχαρητήρια. Το περιμένω. Στο Στεφάνι που λαχταράω, το μόβ. Θα σου δώσω συγχαρητήρια. Το περιμένω. Αλλιώς δεν θα εμφανιστώ. Πάμε να φύγουμε από τον απατεώνα. Πού πάτε? Σήμερα θα δεις το μάτς. Όλα θες να τα ξέρεις. Σήμερα θα δεις το μάτς. Εγώ δεν θα το Εσύ. δω. Τι χρώματα φοράει η Villarreal? Υποβρύχιο κίτρινο. Κίτρινο υποβρύχιο. Θα το δει το μάτς ο Νικολάκης, θα το δει το μάτς.